Για να μπορέσουμε να χρησιμοποιήσουμε το Dropbox πρέπει να φτιάξουμε ένα λογαριασμό γι' αυτό. Για να φτιάξετε λογαριασμό έχω κάτω από το βίντεο στην περιγραφή το link στο οποίο θα μπορείτε να φτιάξετε ένα λογαριασμό. Για να φτιάξουμε ένα λογαριασμό λοιπόν είμαστε σε αυτήν εδώ τη σελίδα. Στο first name βάζουμε το όνομά μας. Στο last name βάζουμε το επίθετό μας. Στο email θα βάλουμε ένα email που είναι έγκυρο, στο οποίο μπαίνουμε είτε συχνά είτε λίγο συχνά. Το πιο σημαντικό είναι ένα έγκυρο email και ένα κωδικό. Αφού τα βάλουμε αυτά, πατάμε το agree to Dropbox terms και αφού το πατήσουμε αυτό, πατάμε το create an account και ο λογαριασμός μας δημιουργείται και μας πηγαίνει στην κεντρική σελίδα. Αυτή είναι η κεντρική σελίδα του Dropbox. Τώρα αυτή τη στιγμή δεν υπάρχουν αρχεία μέσα γιατί δεν έχουμε προσθέσει εμείς κάποια αρχεία. Για να προσθέσουμε αρχεία υπάρχουν δύο τρόποι. Ο πρώτος τρόπος είναι να εμφανίσουμε το φάκελο στον οποίο έχουμε τα αρχεία μέσα και μπορούμε ή ένα-ένα ή πολλαπλά να προσθέσουμε. Για να προσθέσουμε ένα, παίρνουμε μια εικόνα π.χ. και την προσθέτουμε. Για να προσθέσουμε πολλαπλά αρχεία, κρατάμε το control, επιλέγουμε αυτό που θέλουμε, αυτά που θέλουμε και εφόσον είναι επιλεγμένα, μπορούμε πάλι να τα σύρουμε μέσα στο Dropbox. Η μπλε γραμμή σημαίνει πως φορτώνονται αυτά τα αρχεία, ενώ η πράσινη σημαίνει πως έχουν φορτωθεί αυτά τα αρχεία. Ο δεύτερος τρόπος να προσθέσουμε αρχεία μέσα στο Dropbox είναι ή δεξί κλικ να κάνουμε μέσα στο κενό και να πατήσουμε το Upload ή στη γραμμή εργαλειών να πατήσουμε το Upload, το οποίο είναι το ίδιο, να πατήσουμε το Upload και να πατήσουμε το Choose Files και να επιλέξουμε ποιο αρχείο θέλουμε να ανεβάσουμε, π.χ. το βίντεο, και να πατήσουμε Open. Αυτό, πατώντας τώρα το Hide και το Χ, κλείνουμε το παράθυρο και βλέπουμε αυτό ανεβαίνει. Όσο ανεβαίνει κάποιο αρχείο το οποίο είναι λίγο πιο μεγάλο και ανεβαίνει λίγο πιο αργά, εμείς μπορούμε να επεξεργαστούμε και να κάνουμε εδώ πέρα ό,τι θέλουμε. Επειδή ενδεχομένως μπορεί εσείς να έχετε ανεβάσει 20 αρχεία ή 30 ή 100 αρχεία και δύσκολα να τα βρίσκετε, γιατί όλα αυτά όταν θα τα ανεβάσετε θα είναι στην κεντρική σελίδα. Για να αποφύγουμε δυσκολίες έβρεσης, μπορούμε να τα τακτοποιήσουμε. Για να τα τακτοποιήσουμε, καλά θα ήταν να τα βάζουμε σε φακέλους. Για να φτιάξουμε ένα φάκελο, μπορούμε να κάνουμε δεξί κλικ New Folder ή τη γραμμή εργαλειών, να πατήσουμε το New Folder. Εγώ στην περίπτωση αυτή θα κάνω το δεξί κλικ New Folder και θα εμφανίσει ένας φάκελος. Θα τον ονομάσουμε Folder π.χ. 1 και πατάμε το Enter. Αυτός δημιουργήθηκε. Αυτή τη στιγμή, αν πατήσουμε μέσα στο folder, δεν έχει κάτι μέσα. Γυρνάμε πίσω. Για να βάλουμε κάτι μέσα στο folder 1, μπορούμε ή ένα-ένα ή πολλά μαζί με το control πατημένο να διαλέξουμε πολλά μαζί, ή ένα-ένα, εγώ διαλέγω αυτά τα δύο, και να κάνουμε ένα κλικ, αριστερό κλικ, στο όνομα του πρώτου ή του δεύτερου ή οποιοδήποτε θα είναι αυτά, άμα είναι πολλά, και να το κρατήσουμε πατημένο, αφού το κλικάρουμε, και να πάμε στο φάκελο. Όταν πηγαίνουμε στο φάκελο πρασινίζει διότι θα μπουν τα αρχεία εκεί μέσα. Και το αφήνουμε στο folder. Μισό λεπτό. Τα διαλέγουμε και τα αφήνουμε μέσα στο folder. Και αυτά μπαίνουν μέσα στο φάκελο. Άμα μπούμε μέσα στο φάκελο τώρα, θα δούμε ότι αυτά είναι μέσα. Τώρα για να κατεβάσουμε κάτι, υπάρχουν πάλι δύο τρόποι. Ή το επιλέγουμε και πατάμε το download και το κατεβάσουμε, ή δεξί κλικ και download. Σε αυτή την περίπτωση θα το επιλέξω, είτε είναι φάκελο είτε είναι βίντεο, αυτό δεν παίζει κανένα ρόλο. Μπορούμε και ολόκληρο φάκελο να κατεβάσουμε. Πατάμε το download. Αυτή τη στιγμή εγώ το έχω ξανακατεβάσει αυτό. Επομένως πάμε στο βίντεο. Πάμε download και αυτό το έχω ξανακατεβάσει. Όχι, δεν το έχω ξανακατεβάσει. Πατάμε το download. Και εγώ χρησιμοποιώ Internet Download Manager αυτή τη στιγμή. Εσείς που δεν χρησιμοποιείτε, το απλό παράθυρο θα σας βγει του κατεβάσματος. Πατάτε το browse, διαλέγετε πού θέλετε να το αποθηκεύσετε, πατάτε το save
και start download. Και αυτό κατεβαίνει. Ό,τι αρχείο και να κατεβάσετε από το Dropbox κατεβαίνει σε μορφή zip ή rar. Θα ήταν καλό να έχετε ή zip ή rar για να μπορείτε να ανοίξετε αυτά τα αρχεία τα οποία θα κατεβάσετε. Συνήθως όλοι οι υπολογιστές έχουν ή zip ή rar έχουν. Αυτό γίνεται επειδή συμπιέζονται τα αρχεία για να μειωθεί ο χώρος στον οποίο κρατάνε μέσα στο σκληρό δίσκο και να μπορούν να κατεβούν πιο εύκολα. Ό,τι αρχείο και να είναι, ό,τι και να κατεβάσετε, κατεβαίνει σε μορφή rar ή zip. Στην επόμενη ενότητα θα μιλήσουμε για τα πολυμέσα και πώς διαχειρίζονται από το Dropbox. Τα πολυμέσα. Τα πολυμέσα συνήθως αποθηκεύονται στην επιλογή Photos. Στην επιλογή Photos φυσικά βλέπουμε αρχεία, βίντεο και εικόνες. Για να έχουμε μια φωτογραφία μπορούμε να κλικάρουμε πάνω της και να την μοιραστούμε ή να την βάλουμε σε άλμπουμ και σε φακέλους. Για να δούμε ένα βίντεο πατάμε στο Files ή για να δούμε μια εικόνα και θα ήταν καλά να τα έχουμε σε φακέλους μέσα και μπορούμε να πατήσουμε μια εικόνα και να δούμε ολόκληρη την εικόνα. Όπως μπορούμε και να δούμε και ένα βίντεο. Δηλαδή πατώντας στο βίντεο επάνω μπορούμε να πατήσουμε το play και να δούμε το βίντεο το οποίο έχουμε ανεβάσει. Επίσης, αρχεία text ή PDF που έχουμε, μπορούμε και αυτά να τα δούμε. Ας πούμε μπορούμε να κάνουμε κλικ σε ένα text και να δούμε τι έχουμε γράψει μέσα. Αυτό είναι σε μορφή προεπισκόπησης. Τι θέλω να πω? Ότι ένα PDF αρχείο που έχει πολλές σελίδες, ας πούμε μέσα, δεν μπορούμε να δούμε τις πολλές σελίδες. Συνήθως μας βάζει να το κατεβάσουμε. Αν είναι κάποιο Excel ή Word και αυτό έχει φύλλα, ας πούμε, πάλι δεν μπορούμε να δούμε. Μπορούμε να δούμε μόνο την κεντρική σελίδα. Είναι για λόγους προεπισκόπησης μόνο. Για να τα δούμε ολόκληρα θα ήταν καλά να τα κατεβάσουμε. Στην επόμενη ενότητα θα δούμε πώς μπορούμε να φτιάξουμε συνδέσμους στα αρχεία μας και με μορφή διεύθυνσης να δώσουμε τη διεύθυνση σε κάποιον φίλο μας και να κάνει λήψη ή να δει τα αρχεία τα οποία έχουμε κατεβάσει και θέλουμε να φτιάξουμε συνδέσμους για αυτά. Για να φτιάξουμε συνδέσμους σε ένα αρχείο είναι απλό. Κάνουμε δεξί κλικ πάνω στο αρχείο, πατάμε το share και μόλις πατήσουμε το share ανοίγει ένα παράθυρο. Σε αυτό το παράθυρο βλέπουμε μια διεύθυνση. Αυτή η διεύθυνση, άμα τη δώσουμε σε κάποιο φίλο μας και την πατήσει, είναι η διεύθυνση για αυτό εδώ το αρχείο. Αυτός ο οποίος θα δει το αρχείο μπορεί να το δει σε προεπισκόπηση και μπορεί και να το κατεβάσει το αρχείο. Αυτό μπορεί να γίνει για όλα τα αρχεία. Δηλαδή είτε είναι βίντεο, είτε είναι εικόνα, είτε είναι κάποιος φάκελος που έχει κάποια αρχεία μέσα, μπορούμε να φτιάξουμε ένα σύνδεσμο, send link, και αυτό εδώ το link να το κάνουμε αντιγραφή επικόλληση στο Facebook π.χ. και να το δει αυτός που θέλουμε να το μοιραστούμε μαζί του. Υπάρχει και ένας δεύτερος τρόπος να χρησιμοποιήσουμε το Dropbox. Ο δεύτερος τρόπος είναι να κάνουμε εγκατάσταση του Dropbox. Πατάμε στο όνομά μας πάνω στη δεξιά γωνία, πατάμε στο Install και μας έχει το παράθυρο Download Dropbox, πατάμε Free Download, περιμένουμε να κατέβει το αρχείο, κατεβαίνει το αρχείο, εγώ έχω Internet Download Manager. Όπως είπαμε πιο πριν, όποιοι δεν έχετε, είναι το κανονικό παράθυρο κατεβάσματος αρχείου. Αυτό που θα κατεβάσετε είναι το Dropbox Installer, πατάτε Start Download. Εφόσον αυτό το αρχείο θα έχει κατεβεί και θα είναι έτοιμο, θα το κάνετε Open, θα το ανοίξετε και εφόσον θα το ανοίξετε αυτό το αρχείο, θα κάνει εγκατάσταση, θα κάνει το κατέβασμα
του προγράμματος και η κατάσταση ταυτοχρόνως. Δεν χρειάζεται όπως ήταν παλιά προγράμματα να πατήσετε next και να φτάσετε στην εγκατάσταση και να κάνει εγκατάσταση. Θα το κατεβάσει και θα το κάνει εγκατάσταση τελείως μόνο του. Εφόσον θα γίνει αυτό, στην επιφάνεια εργασίας θα δείτε μια συντόμευση με αυτό εδώ το κουτί. Πατώντας αυτό το κουτί, ανοίγει ο φάκελος, ίδιος φάκελος, με τα αρχεία τα οποία έχετε προσθέσει εσείς στο Dropbox μέσω του φιλομετρητή. Δηλαδή, εκείνος ο φάκελος και αυτή εδώ η σελίδα είναι το ίδιο πράγμα. Μπορείτε από εκείνο το φάκελο να επεξεργαστείτε τα αρχεία σας, να τα ανοίξετε, να τα δείτε, να κάνετε πρόσθεση αρχείων, να αφαιρέσετε αρχεία, να κατεβάσετε αρχεία. Μπορείτε να κάνετε ό,τι θέλετε και από εκεί. Είναι ένας πιο γρήγορος τρόπος να μην χρειάζεται να ανοίγετε συνέχεια τον Internet Explorer ή το Firefox, ενώ μπορείτε να τα έχετε και σε φακέλους και να τα περνάτε μέσα. Έχουμε φτάσει στο τέλος του βίντεο. Ότι πρόκειται για το Dropbox με λίγα λόγια και απλά λόγια είναι αυτά. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, να σας είναι εύκολο